Συμπάιασε. Συμπάνε, για να δείτε. Κοίταξε. Άντε το χέρι να δείτε πόσο δυνατό τσίμπημα είναι. Σάρτε. Πηγαίνετε, το τσίμπημα γερό είναι. Έλα! Σύμπα! Σύμπα μπορεί! Ο Σίνος είναι αυτός. Έλα! Μισή ώρα είναι. Εγώ δεν μπορώ να φάω πάπια. Ποτέ. Όταν ήμουν μικρός μου είχε πάρει η μάνα μου ένα παπάκι. Και το είχαμε σπίτι. Δεν μπορώ να φάω. Το μάνα στις σκήνες. Το μάνα στις σκήνες. Ωραία δεν είναι. Ναι, ωραία. Μιλάμε μεγάλες, Βγάλε μία με τις χήνες. Άμα τις φάξεις είναι πιο λίγο. Βγάλε μία με τις χήνες. Τι δεν τραβάζεις, Έλα! Θα σε αγκώσει. Έλα. Θα σε αγκώσει ρε σου λέω. Έλα. Πάμε περισία. Δώσε την μόνα σου. Την έβγαλες. Έφυγε. Έτσι βγάλε. Στην αγκώνα. Κοίτα, πάμε γιατί τα αναστατώσαμε. Τα κακόμενα τα πήγαμε. Επειδή μας ήταν έτσι με στολές.